Αδερφάκια μου, τι ωραία παίζουμε στο σπίτι μας με τα κουκλάκια μας. Ναι, ναι, μου αρέσει πάρα πολύ. Αχ, αυτό το σπίτι που μας πήρε ο μπαμπάς μας είναι καταπληκτικό. Ναι, ναι, έχουμε και ένα φανταστικό μπαλκόνι, στο οποίο έχουμε και πολύ χρόνο να καθόμαστε και ψισταριά για να ψήνουμε το καλοκαίρι. Και ξέρεις, Νίκο και Στέλλα, τι μου είπε η μαμά? Τι? Μου είπε ότι θα πάρουμε και μια πισίνα το καλοκαίρι να βάλουμε στην αυλή μας. Τέλεια, τέλεια. Αχ, παιδιά, δεν αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. Νομίζω ότι είμαι ζεστή. Μήπως πρέπει να φωνάξουμε τη μαμά? Τι αισθάνεσαι? Δεν μπορώ, νομίζω πονάει το κεφάλι μου. Το λαιμό σου? Λίγο, με τρώει. Κάτσε να φωνάξω στη μαμά. Μαμά, Τι συνέβη, παιδιά? Η Στέλλα δεν αισθάνεται καλά, μαμά. Τι έπαθε, Στέλλα μου, τι συνέβη? Δεν αισθάνομαι καλά, μου πονάει το κεφάλι μου και ο λαιμός μου. Αφού σου έχω πει να μην πίνεις παγωμένα, τι θα γίνει με αυτό το πράγμα? Θα με ακούσεις καμία φορά και εμένα και τον μπαμπά σου? Φωνάζω λίγο τον μπαμπά σου. Νικόλα. Τι έγινε, βρε παιδιά? Τι συνέβη? Τη Στέλλα την πονάει ο λαιμός της και το κεφάλι της. Μπορείς να φέρεις το θερμόμετρο? Θα φέρω το θερμόμετρο να δω αν είναι καλά το παιδί. Αχ, σε βλέπω, πρέπει να είσαι αρκετά ζεστή. Για να δω. Νομίζω ότι το παιδί έχει πυρετό. Την έπιασα κι εγώ στο κεφάλι. Νομίζω ότι πρέπει να έχει πυρετό το παιδί. Πόσο να έχει άραγες? Για να δούμε. Θα βάζω το θερμόμετρο. 37,5. Πω. Πρέπει να δώσουμε λίγο φάρμακο στο παιδί. Ντεπών. Ναι. Οπωσδήποτε. Μερούλα, έχεις ντεπών? Έχω. Άντε να δώσουμε λίγο στο παιδί, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί τη βλέπω αρκετά ζεστή. Και νομίζω ότι πρέπει να φωνάξουμε σιγά σιγά και το γιατρό. Γιατρέ, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μπορείς σε παρακαλώ πάρα πολύ να έρθεις λίγο από το σπίτι για να δεις τη μικρή μου την Όλγα, γιατί δεν είναι καλά? Μπορείς να δεις σε παρακαλώ τη μικρή μου τη Στέλλα, γιατί δεν είναι καλά? Έχει πυρετό 37,5 και πάει προς το 38. Μπορώ φυσικά, τι ώρα? Όσο πιο γρήγορα έρθεις τόσο καλύτερα θα είναι. Ωραία, να φέρω και τα συνεργά μου, Βέβαια. Εντάξει γιατρέ μου, ευχαριστώ πολύ. Περάστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Τι ακριβώς συνέβη, για πείτε μου. Η κόρη μου η Στέλλα την πονάει ο λαιμός της και το κεφάλι της. Μου είπατε ότι τη μετρήσατε το πυρετό. Ναι, έχει 37,5. Εντάξει, δεν φαίνεται να είναι κάτι πολύ σοβαρό. Μισό λεπτάκι να την εξετάσω κι εγώ. Μα γιατρέ, εγώ δεν πονάω στην καρδιά μου. Στο λαιμό μου πονάω και στο κεφάλι μου. Όχι, μικρό μου κοριτσάκι. Θέλω καταρχήν να δω αν έχεις ακροαστικά. Γιατί δεν σε ακούω πολύ καλά. Για κάνε εισπνοή-εκπνοή. Έχεις ακροαστικά, μικρή μου. Δώσατε ντεπών στο παιδί? Ναι, δώσαμε ντεπών με γεύση κεράσι. Πάρα πολύ ωραία. Και πίνουμε και εξοζάρι. Πίνετε και έξω γιατί είναι αλλεργική? Είναι και αλλεργική στα λουλούδια γενικώς. Το λουλούδο στα πεύκα, στα τριαντάφυλλα. Μάλιστα. Ωραία. Γιατρέ, μπορώ να σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση? Ανάπνευση για ακόμη μια φορά, σε παρακαλώ, παιδί μου. Από ό,τι ακούω έχεις πάρα πολλά ακροαστικά. Γι' αυτό θα πρέπει να πάμε σε καλύτερα φάρμακα για να είσαι καλύτερα τις επόμενες ημέρες και να πας και στο σχολείο. Γιατρέ, εμένα με λένε Όλγα. Θα γίνει καλά η αδελφούλα μου? Θα γίνει, μην ανησυχείτε. Θα πρέπει να της δώσετε 3 ημέρες φάρμακο, το ντεπονάκι και ένα ακόμα που θα σας δώσω, και να μπορέσει να γίνει καλά το κορίτσι μας. Όμως θα πρέπει να πίνει ζεστά και να μην τρώει πολλά junk foods. Εντάξει? Ναι. Τι είναι τα junk foods?
Δεν θα πηγαίνουμε να τρώμε πίτσες. Δεν θα πηγαίνουμε να τρώμε τα υπόλοιπα goodies, McDonald's και τέτοια, εντάξει. Μα γιατί τι πρέπει να τρώω? Θα πρέπει να τρως λίγο σουπίτσα Εντάξει. και λίγο ελαφριά φαγητά. Δεν σ' αρέσει η σουπίτσα? Τα γιουβαλάκια μα έθνε. Πάρα πολύ ωραία. Άμα είχα και εγώ γιουβαρελάκια θα τα τρώγα τώρα. Σας αρέσουν τα γιουβαλάκια? Πολύ, πολύ. Αστιεύσαμε και σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Και καλά να πάει η δουλειά σας. Αχ βρε Στελίτσα μου, τι βρήκες και τώρα πήγες να το πας που καλοκαιριάζει? Αχ, τι να κάνω, μαμά, ίδρωσα και τελικά τι να αρπάξα, τι να κάνω, δεν πειράζει. Όμως εγώ θα έχω εσάς και τα αδέρφια μου να με προσέχετε. Και έχω και ένα ακόμα καλύτερο νέο. Τι? Δεν θα πάω αύριο σχολείο. Break. Μαμά είναι άδικο. Εμείς να έχουμε σχολείο και η Στέλλα όχι. Βρε, δεν είναι ωραίο να είσαι άρρωστος. Πρέπει να προσέχετε. Λοιπόν, προσοχή και γρήγορα η μαμά να φτιάξει τσάι στο μικρό μας κοριτσάκι, γιατί τώρα πρέπει να το προσέχουμε, εντάξει? Ναι.